Πώς πέθανε ο τελευταίος Κούρδος, ξέρεις? Ξεκουρδίστηκε. Δεν είναι σωστό αυτό που κάνεις, ενώ τα ξέρεις με αφήσεις και τα λέω. Τζίνα! Τζίνα! Marcus will take me downtown. We'll see the ancient ruins and we'll see Acropolis and Theseo, and then he'll treat me to lunch. Yes, we're gonna have typical Greek dish. We're gonna have spanakopita and I learned it. Moussaka. Τι είπε? Είπε λέει ότι θα την πάει βόλτα στην πόλη, θα της δείξει το Θησίο, θα της δείξει την Ακρόπολη, θα φάνε παραδοσιακή σπανακόπτα, θα φάνε μουσακούλι. Beautiful. Bye. Τζίνα! Gina! Yeah. I have a question for ya. Πνίγηκες? Stop Dionysus. Gina, darling, you stay in London. I do, downtown. I think it's very familiar, your face, I think I know you. Πάτε, δεν βλέπεις εδώ, νομίζετε στο BBC αυτός. Πες παρακαλώ. Okay, cheers, bye. Να σου πω τι είπατε. Τα δικά μου. Ξέρεις γιατί ένας από τους τρεις μάγους ήταν μαύρος? Κάτσε να το σκεφτώ λιγάκι. Πάρ' το χρόνο σου. Για να κουβαλάει τα δώρα. Τι είναι αυτό το πράγμα? Excuse me, Dionysus, please explain. What are they talking about? Ρε παιδιά, αυτή τη φοβάμαι. Κάτι μου είπε τώρα. Έλα, Γατούλα. Μου λείπεις. Είμαι μόνος, ξαπλωμένος στον καναπέ. Φοράω μόνο το σλιπάκι που μου έχεις κάνει δώρο. Τίποτα άλλο. Το τονίζω αυτό. Το ατέλειωτο κορμί μου σε χρειάζεται, τέλος. Γατούλα, μ' ακούς? Ή λέω μαλακίες τόση ώρα μόνος μου? Γατούλα. Πώς την πάτσα, εγώ δεν μπορώ να καταλάβω έτσι, ρε παιδί μου. Κοιμήσου, Ρενάχη μου, κοιμήσου, κορίτσι μου. Κοιμήσου εσύ, κοιμήσου. Ελενάκη. Α, όχι, Διονύση. Όχι, Ελένη, όχι, όχι. Όχι. Αχ. Πώς την πάτσα, εγώ έτσι, παρακαλώ.